Ούγκα Μπούγκα και οι μουσικές χρονοπύλες του Σπύρου Φερεκίδη. Από 10 Μαρτίου στο στούντιο Μαυρομιχάλη, σε σκηνοθεσία Νάσου Αλεξανδρή. Μια απίθανη περιπέτεια με σκοπό να μελετήσουμε την εξέλιξη του ανθρώπου. Από το παρόν στην εποχή των παγετώνων, από την ανακάλυψη της φωτιάς, πίσω στο σήμερα. Πόσα κοινά έχουν οι εποχές μας? Πότε στάθηκε όρθιος ο άνθρωπος? Τι έτρωγε τότε? Όλα τα ερωτήματα θα απαντηθούν σε μια παράσταση με χιούμορ, εντυπωσιακά σκηνικά εφέ, μαγευτικούς φωτισμούς, ρεαλιστικά κοστούμια και φυσικά τραγούδια με πλούσιες ενορχιστρώσεις. Παραστάσεις κάθε Κυριακή στις 2.30 και καθημερινές για σχολεία.